Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα μαζί μας είναι ένας από τους βαθύτερους γνώστες των ελληνοτουρκικών θεμάτων και της Τουρκίας, ο οποίος έχει υπηρετήσει ως μέλος της ελληνικής διπλωματικής αντιπροσωπείας και ακόλουθος άμυνας επί 8 χρόνια στην Τουρκία και γνωρίζει άπτεστα την τουρκική γλώσσα. Μαζί μας σήμερα είναι ο κύριος Λάζαρος Καμπουρίδης, αντιστράτηγος στην αποστρατεία. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Καλησπέρα κύριε Αγγύρη, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Πριν πάμε στα επιμέρους θέματα και στην πρόσφατη αστρογραφία σας, ας ξεκινήσουμε, αν θέλετε, από την ευρύτερη εικόνα στα ελληνοτουρκικά. Βλέπουμε ότι η Τουρκία συνεχίζει να προωθεί την ατζέντα της, παρότι δεν βλέπουμε τις συνήθεις ιστορικές εξάρσεις και ενδεικτικά να πούμε, πέρα από το πρόσφατο επεισόδιο στην Κάσο, τη διδασκαλία της γαλάζιας πατρίδας στα σχολεία, την επίδειξη δύναμης στην Κύπρο, τη μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί και πάρα πολλά άλλα περιστατικά των τελευταίων μηνών, τουλάχιστον με τα διακήρυξη φιλίας. Τι βλέπετε πίσω από αυτό, ποια είναι η στρατηγική της Τουρκίας, τι προσπαθεί να κάνει ο Ερντογάν? Η Τουρκία μας δείχνει ότι ακόμη και παρά την υπογραφή της διακήρυξης φιλίας των Αθηνών τον περασμένο Δεκέμβριο, ότι δεν παραιτείται του στόχου της, δεν παραιτείται των αξιώσεών της, συνεχίζει την ατζέντα της. Είναι ουτοπικό να πιστεύουμε ότι η διακήρυξη φιλίας λειτουργεί ως μια συμφωνία κυρίων η οποία θα τηρηθεί και από τις δύο πλευρές. Αυτά που προβλέπονται μέσα σε δύο συγκεκριμένα άρθρα που αναφέρεται την αποφυγή ρητορικής ή προκλητικών συμπεριφορών που θα διαταράξουν το γράμμα ή το πνεύμα της διακήρυξης, τηρούνται από την Ελλάδα με ευλάβεια, ενώ η Τουρκία βλέπουμε ότι όχι μόνο δεν τα τηρεί, έχει αναπτύξει και μια επιθετική συμπεριφορά και έκαναν λάθος όσοι πίστευαν ότι η Τουρκία θα ρίξει τους τόνους, ότι η Τουρκία θα το τηρήσει. Πολλοί Έλληνες αναλυτές, ειδικοί πολιτικοί πίστευσαν ότι η διακήρυξη φιλίας από την επόμενη μέρα της υπογραφής ότι είναι ένα καλό παράθυρο για να μπορέσουμε να συζητήσουμε. Η Τουρκία λέει είτε συζητήσουμε είτε όχι. Εγώ θέλω να πάρω αυτά τα οποία θέλω. Έχει αυξήσει την επιθετική στάση. Το βλέπουμε και σε θέματα με τα θαλάσσια πάρκα. Ήταν ένα έμεσο κάσους μπέλι εκείνο. Όλα αυτά που έχουν γίνει σε θέματα συμβολισμού με την Ιερά Μονή της χώρας, με την Παναγία Σουμελά, με την Αγία Σοφιά, όλες οι εξελίξεις. Και τελευταία, με την υπόθεση της Κάσου, βλέπουμε μια Τουρκία πολύ επιθετική και θέλει να προωθήσει την ατζέντα της και νομίζω ότι θα πρέπει να επαναξιολογήσουμε και πάλι το θέμα της υπογραφής διακήρυξης φιλίας και να πούμε την Τουρκία ότι εμείς την τηρούμε, εσύ δεν την τηρείς, δεν μπορεί να συνεχιστεί έτσι αυτή το νέο παράθυρο ευκαιρίας διαλόγου για επίλυση διαφορών που έχει ανοίξει για τις δύο πλευρές. Συνεπώς, η δική μας στάση που λέτε ότι είναι κατά γράμμα η Συμφωνία των Αθηνών, τι στρατηγική υποδηλώνει ότι έχουμε, δηλαδή τι φαίνεται από τη στάση μας? Από τη στάση μας φαίνεται ότι εμείς θα αποφύγουμε που πάντα υπήρχε αυτό, ξέρετε. Η Ελλάδα δεν ήταν ποτέ προκλητική. Η Ελλάδα δήλωνε ότι είναι αφοσιωμένη στην τήρηση και της συνθήκης της Λοζάνης αλλά και του διεθνούς δικαίου. Η Τουρκία ήταν αυτή που απαιτούσε. Η Ελλάδα δείχνει ότι θα σεβαστεί τη συνθήκη, τη διακήρυξη φιλίας και έχουμε μια Τουρκία η οποία αυτό που αποφεύγει είναι, ενώ στο παρελθόν βλέπαμε ας πούμε τον Ερντογάν να φωτογραφίζεται με το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας, αποφεύγει να κάνει κάτι τέτοιο ή μερικές φορές αντί να αποκαλεί τους μουσουλμάνους της ελληνικής Θράκης ως μουσουλμάνους, ως Τούρκους συνείδησε, τους αποκαλεί ομογενείς. Νομίζω ότι είμαστε σε λάθος δρόμο να πιστεύουμε ότι το παράθυρο ευκαιρίας με τη διακήρυξη φιλίας για διάλογο και επίλυση ότι είναι ένα παράθυρο πραγματικά να τα βρούμε με τους Τούρκους για να αποφύγουμε τη στρατιωτική σύγκρουση. Ο Ερντογάν εξοπλίζει τις ενόπλες δυνάμεις του, ο Ερντογάν προχωρά σε ενίσχυση επαγγελματοποίηση του αριθμού της στελέχωσης των ενόπλων δυνάμεων και δείχνει ότι προσπαθεί να καλύψει κάποια κενά που έχει έναντι της ελληνικής πολεμικής μηχανής. Ωστόσο, εμείς τι δείχνουμε με τη δική μας τάση, ποια είναι η στρατηγική που διαφαίνεται ότι έχουμε, πώς αξιοποιούμε? Η Ελλάδα δείχνει ότι η στρατηγική της βασίζεται σε μια πολιτική του μπορώ να τα βρω στο τραπέζι του διαλόγου. Αυτή πιστεύω ότι διαφάνει μετά τη διακήρυξη της φιλίας και είναι λαθασμένο, γιατί η Τουρκία καταλαβαίνει από ισχύ όταν
δείχνεις ότι εγώ μπορώ να χρησιμοποιήσω τη στρατιωτική μου ισχύ και δεν θα δεχθώ καμία συζήτηση για τις κόκκινες γραμμές μου, τότε νομίζω ότι σοβαρεύει. Εμείς μπήκαμε σε ένα δρόμο της εφαρμογής μιας στρατηγικής, θα λυθούν όλα στο τραπέζι του διαλόγου, κάτι το οποίο είχε ερμηνευτεί πολύ από την αντίθετη πλευρά της Τουρκίας, γιατί το θεώρησε ως παθητικότητα, ως μία επίδειξη τροτών σημείων από ελληνικής πλευράς. Έτσι το ερμήνευσε η Τουρκία και θα πρέπει να το επαναξιολογήσουμε. Θα πρέπει να δείξουμε ότι θέματα που έχουν σχέση με κόκκινες γραμμές στα ελληνοτουρκικά, στα θέματα των κυριαρχικών δικαιωμάτων μας και κυριαρχίας στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, ότι δεν τα διαπραγματευόμαστε. Δείχνουμε με τη διακήρυξη της φιλίας ότι μπορούμε να ακουμπήσουμε και τις κόκκινες γραμμές μας, κάτι το οποίο νομίζω είναι λαθασμένο, γιατί λάθος το ερμηνεύει η Τουρκία. Αυτό που βλέπουμε να απασχολεί στην πρόσφατη αρθρογραφία σας και που τονίζετε σχετικά με τις κρίσεις των αξιωματικών στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις είναι οι πρόσφατες επιλογές του Ερντογάν. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τι ακριβώς σημαίνει αυτό και γιατί είναι σημαντικό για μας? Τι συνέβη? Παρατηρούμε στις τελευταίες κρίσεις που γίνανε την 1η Αυγούστου ότι ο Ερντογάν στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις καλύπτηκε το κενό στους ανώτατους αξιωματικούς, ένα κενό το οποίο παρέμενε εδώ και 8 χρόνια. Από το 2016, την απόπειρα του πραξικοπήματος τον Ιούλιο και τις κρίσεις που ακολούθησαν, απεπέμφθησαν δεκάδες χιλιάδες αξιωματικοί και επίσης μεταξύ αυτών και περίπου 180 ανώτατοι αξιωματικοί στρατηγοί. Βλέπουμε την τελευταία οκταετία ο Ερντογάν δεν τοποθετούσε, δεν κάλυπτε το κενό στους ανώτατους αξιωματικούς. Θυμίζω, ανώτατοι αξιωματικοί είναι οι ταξίαρχοι και οι στρατηγοί διαφόρων βαθμών. Αυτοί λοιπόν είναι διοικητές σχηματισμών, είναι διευθυντές γραφείων, είναι διοικητές σχηματισμών σωμάτων στρατού, στρατιά, ταξιαρχία ή και μεραρχιών. Προτιμούσε ο Ερντογάν να τοποθετούνται μικρότερου βαθμού αξιωματικοί, μιας και δεν είχε. Παρά να καλύπτει το κενό. Φέτος καλύπτεται λοιπόν το κενό αυτό, ενώ προβλέπει γύρω στους 330 ανώτατους αξιωματικούς στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις στην οργάνωσή τους. Ο τουρκικός στρατός λειτουργούσε με περίπου 190-196 ανώτατους αξιωματικούς. Φέτος καλύπτει αυτό το κενό και τοποθετούνται πλέον αξιωματικοί του βαθμού που προβλέπεται για διοικήσεις στους τουρκικούς σχηματισμούς. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό, γιατί δείχνει ότι όλη αυτή την περίοδο ο Ερντογάν δεν εμπιστευόταν στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις. Είναι κάτι που φάνηκε και με τους σεισμούς πριν από 1,5 χρόνο, τον Φεβρουάριο του 2022. Φάνηκε χαρακτηριστικά. Αυτός είναι και ο λόγος, η καθυστέρηση της εξόδου του στρατού για αρρωγή ήταν μια έλλειψη εμπιστοσύνης στις ένοπλες δυνάμεις της πλευράς του Ερντογάν. Έτσι το ερμήνευσαν και οι Τούρκοι ειδικοί. Δεν είναι μόνο δική μου εκτίμηση, αλλά και η αποπομπή από την κυβέρνηση του πρώην αρχηγού Γεθά και υπουργού άμυνας στο Χουλουσί Ακάρ, πολύ επιτυχημένο στα καθήκοντά του, έχει σχέση με αυτό. Ο Ερντογάν δεν εμπιστεύεται στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις, έκανε ένα βήμα κάλυψη του κενού σε ανωτάτους. Αυτό επηρεάζει τα ελληνοτουρκικά θέματα, γιατί ενώ πριν βλέπαμε σε ένα σώμα στρατού απέναντί μας στον Εύρο ή ακόμη και σε σχηματισμούς ταξιαρχίες στο Αιγαίο απέναντί μας που θα τους βρίσκαμε σε μια περίπτωση στρατιωτικής εμπλοκής, οι σχηματισμοί στο παρελθόν διοικόταν από ανθρώπους χαμηλότερου βαθμού. Τώρα λοιπόν τοποθετούνται αξιωματικοί στο βαθμό που προβλέπεται και δείχνει και μία, μπορούμε να πούμε, αποκατάσταση της σχέσης και της εμπιστοσύνης του Ερντογάν προς το στρατό, ο οποίος είναι στρατός πρετοριανών. Αυτό θέλει ο Ερντογάν, ανεξαρτήτου ποιότητος, αρκεί να είναι πιστός σε αυτόν. Νομίζω ότι είναι μια σημαντική εξέλιξη και ίσως πρέπει να είναι και, νομίζω, το σημαντικότερο συμπέρασμα που βγαίνει από τις φετινές κρίσεις στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις. Αυτό που αναφέρατε πριν λίγο και τονίζετε στο άρθρο είναι ότι ο Ερντογάν κινήθηκε με τη λογική της επιλογής όχι των ικανών, λέτε, αλλά των πιστών σε αυτών αξιωματικών. Εμείς τι πρέπει να καταλάβουμε από αυτό, οι απλοί πολίτες, λοιπόν, γιατί το τονίζετε αυτό? Το τονίζω γιατί έχει πέσει η ποιότητα των αξιωματικών στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις. Είναι κάτι το οποίο το βλέπουν οι Έλληνες αξιωματικοί όταν πάνε υπηρετούν στο ΝΑΤΟ, δηλαδή συνυπηρετούν με άλλους αξιωματικούς. Εγώ έχω συνυπηρετήσει παλιότερα. Έβλεπα αυτό που ήταν πριν το πραξικόπημα στην Τουρκία. Οι Τούρκοι αξιωματικοί, οι κεμαλιστές θα έλεγα, που είναι τώρα στη φυλακή, ήταν πολύ υψηλού επίπεδου αξιωματικοί. Βλέπουμε ακόμη και από το βιογραφικό των τελευταίων διοικητών που έχει τοποθετήσει στους ανωτάτων,
βλέπουμε ότι υστερούν σε ποιοτικά χαρακτηριστικά της προηγούμενης ηγεσίας. Αυτό είναι σημαντικό για μας, γιατί έχει πέσει η ποιότητα των διοικητών των σχηματισμών, μιζώνων σχηματισμών και μικροτέρων, στο τουρκικό στράτευμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο τουρκικός στρατός είναι λιγότερο ισχυρός, αλλά ξέρετε, η ηγεσία που παίζει μεγάλο ρόλο στην ψυχολογία των Τούρκων, είναι λαός που θέλει ισχυρό ηγέτη. Η ηγεσία παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, και όταν οι διοικητές των υψηλών κλιμακίων στην Τουρκία βλέπουμε έχουν χαμηλότερα ποιοτικά χαρακτηριστικά σε σχέση με αυτούς του παρελθόντος, νομίζω είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα και πρέπει να τύχει αξιολόγηση από τις ελληνικές υπηρεσίες. Κάτι άλλο που αναφέρεται στο ίδιο άρθρο, σε σχέση με την συνεδρία του Στρατιωτικού Συμβουλίου, στο λόγο του Ερντογάν πριν από αυτό, λέτε ότι μιλάει για πολιτικές δολοφονίες και τις σχετίζει με τα τουρκικά εθνικά συμφέροντα. Αντιλαμβανόμαστε ότι αναφέρεστε στους ηγέτες της Χαμάς και των λοιπών οργανώσεων. Μπορείτε να μας εξηγήσετε γιατί και αυτό έχει σημασία για εμάς? Ναι, πάντα το σημείωμα του Ερντογάν στο μαυσολείο, στο βιβλίο επισκεπτών, στο μαυσολείο του Μουσταφά Κεμάλ, είχε στην ουσία μια σημασία μηνύματος, έδειχνε το στίγμα Ερντογάν, τι θεωρεί σημαντικό. Φέτος λοιπόν είδαμε ότι ενώ κάθε χρόνο μιλούσε για τις ισχυρές τουρκικές ένοπλες δυνάμεις κτλ., είναι ένα μήνυμα από το Ισραήλ. Η Τουρκία διακατέχεται από μια φοβία απέναντι στο Ισραήλ. Το βλέπουμε σε καθημερινές εκπομπές που τις παρακολουθώ. Έχω τη δυνατότητα. Βλέπουν ακόμη και επεκτατικά σχέδια του Ισραήλ εναντίον της Τουρκίας. Έχω αρθρογραφήσει παλιότερα ότι πολλές κινήσεις των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων του τελευταίου εξαμήνου, μετά την 7η Οκτωβρίου, όπου έγινε η τρομοκρατική επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ, στην Ισραηλινή επικράτεια, και η ανταλλαγή απειλών από πλευράς Τουρκίας και το Ισραήλ, η ανταλλαγή απειλών, είδαμε ότι η Τουρκία πήρε συγκεκριμένα μέτρα, σκεφτόμενη ότι μπορεί να δεχθεί επίθεση από το Ισραήλ. Όσο αστείο και αν φαίνεται, ήταν πολλές οι αποφάσεις, όπως η αναβάθμιση της αεροπορικής βάσης του Ισραήλ Κάδανα, που είναι η πιο νότια, η πιο κοντινή, πλησιέστερη στο Ισραήλ. Είναι και απέναντι στην Κύπρο, αλλά είχε σχέση με αυτό. Αναβαθμίστηκε από βάση μεταγωγικών τάγκερ σε βάση μαχητικών αεροσκαφών, σε κύρια αεροπορική βάση, η 10η. Πήρε μια σειρά μέτρων, γιατί βλέπουμε μια Τουρκία η οποία φοβάται απέναντι στο Ισραήλ, γνωρίζει τις δυνατότητες που έχει η Ισραηλινή πολεμική μηχανή. Βλέπουμε μια Τουρκία η οποία όταν βλέπει ότι απέναντί της έχει μια ισχυρότερη απειλή, διακατέχεται από ψυχολογικά σύνδρομα, τα οποία θέλει να τα αντιπαρέλθει. Ο Ερντογάν λοιπόν πέρασε στο μήνυμα αυτό στο μαυσολείο απέναντι στο Ισραήλ, ότι εμείς είμαστε έτοιμοι να απαντήσουμε σε κάθε πρόκληση. Εμείς αυτή τη στάση της Τουρκίας, την εμπλοκή της όσο πιο ενεργά μπορεί στο μεσανατολικό ζήτημα, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε, να αξιοποιήσουμε μάλλον με κάποιο τρόπο υπέρ μας και υπέρ των συμφερόντων της ειρήνευσης στην ευρύτερη περιοχή? Ναι, πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τους ιστορικούς δεσμούς, γιατί η Ελλάδα έχει κοινή ιστορία με τους Άραβες της περιοχής. Η Ελλάδα έχει άριστες σχέσεις στο υψηλότερο επίπεδο με το Ισραήλ. Έχει μια θέση η οποία ευνοεί την υποστήριξη στη μισοσχέδιο Αμάλθεια που ενόχλησε την Τουρκία όσον αφορά την βοήθεια, τη μεταφορά μέσω της Κύπρου στη Γάζα. Η Ελλάδα θα πρέπει να εκμεταλλευτεί αυτά, να είναι πιο επιθετική και πιο άνετη στο να αναλάβει πρωτοβουλίες, και ας ενοχλεί την Τουρκία. Δεν χρειάζεται να παίρνουμε πάντα ως σκεπτόμενοι αν ενοχλείται η Τουρκία είτε όχι τέτοιες αποφάσεις. Πρέπει η Ελλάδα να είναι πρωταγωνιστής και πρωτοπόρος, να χρησιμοποιήσει την ιστορία της, τους ισχυρούς ιστορικούς δεσμούς με τις αραβικές χώρες, επίσης τη θέση στην οποία βρίσκεται και τις άριστες σχέσεις που έχει σε πολιτικό και όχι μόνο επίπεδο με το Ισραήλ. Έτσι να εμφανιστεί ως πρωταγωνιστής. Δεν μπορεί ένας Ερντογάν, ο οποίος είναι σε σύγκρουση με το Ισραήλ σε πολλά θέματα, έχει θέματα με τις ΗΠΑ, και να προσπαθεί να εμφανιστεί ως μεσολαβητής στην διένεξη, στη σύγκρουση Χαμάς με το Ισραήλ. Γιατί ο Ερντογάν σε αυτή την περίπτωση δεν τηρεί καμία ουδετερότητα. Θα πρέπει εμείς να είμαστε αυτοί που να διεμβολήσουμε και να αναζητήσουμε ένα ρόλο
και διαμεσολαβητή σε θέματα στρατιωτικής βοήθειας, βοήθειας ανθρωπιστικής ή οτιδήποτε άλλο. Νομίζω πρέπει να είμαστε πιο επιθετικοί στον τομέα αυτό, γιατί έχουμε λόγο, έχουμε ιστορικό λόγο και έχουμε και μια γεωγραφική θέση η οποία ευνοεί την ανάληψη τέτοιου ρόλου. Άριστες σχέσεις με την Αίγυπτο που έχουμε ή με την Σαουδική Αραβία, με τις μεγάλες αραβικές χώρες. Θα πρέπει να τις εκμεταλλευτούμε. Ας πάμε τώρα στο σημείο αυτό πιο κοντά μας. Στην Θράκη είδαμε τα αποτελέσματα των ευρωεκλογών σε 2 νομούς της Θράκης, το πώς ευνοήθηκε σε μεγάλο βαθμό το λεγόμενο κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας και από την αποχή. Θα θέλαμε, επειδή εσείς γνωρίζετε και από πρώτο χέρι μένοντας εκεί, να μας πείτε στον απλό άνθρωπο στην Αθήνα που ίσως δεν το αναλογίζεται, γιατί είναι τόσο σημαντική η Θράκη και τι πρέπει να καταλάβουμε από τις πρόσφατες εξελίξεις εκεί. Η Θράκη είναι πολύ σημαντική, είναι μια κριτική περιοχή, συνορεύει με 2 χώρες, συνορεύει με τη Βουλγαρία και με την Τουρκία, κυρίως είναι η Ανατολική Πύλη από την Τουρκία. Είναι μια χώρα η οποία δοκιμάζεται από το προσφυγικό μεταναστευτικό ρεύμα. Είναι πολύ σημαντική. Έχουμε το Δέλτα Σώμα Στρατού, στρατιωτικά να το δούμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά την εθνική μας άμυνα. Είναι αυτό που έχει την άμυνα του χερσαίου χώρου, θα λέγαμε. Ο νησιωτικός είναι άλλη διοίκηση. Εκεί ζουν οι ακρίτες μας. Η Θράκη είναι πολύ σημαντική γιατί υπάρχει το Γενικό Τουρκικό Προξενείο Κομοτηνής, το οποίο ξεφεύγει πολλές φορές από το ρόλο, από τα καθήκοντα προβλέπονται από το διπλωματικό πρωτόκολλο και ασκεί μία πίεση στην μειονότητα, στην μουσουλμανική μειονότητα, και βλέπουμε ο τρόπος που χειρίζεται τους εγκάθετους της Άγκυρας, δηλαδή αυτούς οι οποίοι λειτουργούν έξω από τα προβλεπόμενα συνθήκη της Λοζάνης, και αναφέρομαι σε αυτούς που θέλουν να αποκαλούνται Τούρκοι σε ομαδικό επίπεδο ή σε συλλογικό. Τα τελευταία αποτελέσματα των ευρωεκλογών, παρότι το κόμμα αυτό, το DBKF, έδειξε ανωδικά ποσοστά, βλέπουμε ότι σε αριθμό ψήφων παρουσίασε μία μείωση, γιατί αυτό έχει σχέση και με τη συμμετοχή του κόσμου. Έχει μία μείωση. Θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι η εικόνα στη Θράκη εμπνέει, ή μάλλον θα έλεγα ότι υπάρχει ένα μεγάλο ρεύμα, ένας πολύ μεγάλος αριθμός Θρακιωτών μουσουλμάνων, οι οποίοι λένε εμείς εδώ θέλουμε να ζήσουμε, είμαστε Έλληνες μουσουλμάνοι και αυτό το πράγμα θα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Δηλαδή η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια με τις πολιτικές που έχει εφαρμόσει ή και ο τρόπος που ο Ερντογάν χειρίζεται τα θέματα, ή βλέποντας οι Έλληνες μουσουλμάνοι της Θράκης το τι σημαίνει να ζει κάποιος στην Τουρκία σε ένα σκοταδιστικό και ισλαμικό κάτω από ένα τέτοιο καθεστώς, το οποίο οθεί την Τουρκία ακόμη περισσότερο στο σκοταδισμό, αρχίζουν και συνειδητοποιούν ότι εδώ πρέπει να ζήσουν. Νομίζω ότι η Ελλάδα, η ελληνική κυβέρνηση, η εκάστοτε ελληνική κυβέρνηση μπορεί να παίξει πολύ σημαντικό ρόλο με τις υπηρεσίες όσον αφορά τον περιορισμό του ρόλου του τουρκικού προξενείου και των πρακτόρων του στην περιοχή. Παρουσιάζουν μια ιδιαίτερη δράση με τα σωματεία, τα εγκάθετα της Άγκυρας, τα παράνομα σωματεία, με τους ψευτομουφτίδες, με το θρησκευτικό παράγοντα, και να δείξει με ακόμη πιο ισχυρό τρόπο ότι το αφεντικό εδώ είμαι εγώ, και αυτό γίνεται με κρατική παρουσία και σε περιοχές όπου βλέπουμε ότι έχει χώρο δράση στο προξενείο, και μιλάω κυρίως για τις ορεινές περιοχές. Λοιπόν, οφείλει κάθε ελληνική κυβέρνηση και όλη η πολιτική όλων των χώρων να μην θυμούνται τη Θράκη μόνο όταν είναι παραμονές εκλογών, γιατί αυτό συμβαίνει, αλλά πρέπει η Θράκη να διαφυλαχθεί. Είναι ένας πολύ κρίσιμος χώρος. Είναι ένα παιχνίδι που βλέπουμε ήταν μονίμως και κυρίως την τελευταία περίοδο με τον Ερντογάν διατηρείται μονίμως στην ατζέντα. Το τονίζει πολλές φορές ο Ερντογάν ότι το έχουμε και αυτό το θέμα των ομογενών μας, των Τούρκων όπως λέει, στη Θράκη, και θα πρέπει η ελληνική πολιτεία να είναι πολύ προσεκτική απέναντι σε αυτή την τουρκική διείσδυση. Το θέμα της γαλάζιας πατρίδας που αφορά την διδασκαλία στα τουρκικά σχολεία ως μάθημα, που δεν είναι μόνο αυτό το σημαντικό, στα καινούργια εκπαιδευτικά πονήματα που θα εκπαιδεύονται οι Τούρκοι
σε όλες τις βαθμίδες της τουρκικής παιδείας, στα δημοτικά, γυμνάσια, λύκεια. Καλό είναι να το παρακολουθήσουμε, γιατί αυτό θα προσπαθήσει ο Ερντογάν να το περάσει και στην νεολαία της μουσουλμανικής μειονότητας μέσα από τα τζαμιά. Θα ήθελα να παραμείνουμε λίγο στο θέμα της Θράκης και να μου πείτε, επειδή λογικά γνωρίζετε πολύ καλύτερα από εμάς, τι συγκεκριμένα χρειάζεται η Θράκη, δηλαδή τι μπορεί να κάνει συγκεκριμένα η πολιτεία περισσότερο, οι πολίτες περισσότερο, τι χρειάζεται για να ανακάμψει μετά τις φωτιές, μετά την δημογραφική μείωση? Κοιτάξτε, στον οικονομικό τομέα χρειάζονται επενδύσεις, γιατί ξέρετε οι Θράκοι το να φύγουν άνθρωποι και να ερημοποιείται ή να βλέπουμε χωριά τα οποία είχαν 1.000 κατοίκους και αυτή τη στιγμή έχουν μόνο 100 κατοίκους σε πολλά χωριά στη Θράκη, νομίζω είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Θα πρέπει να γίνουν επενδύσεις οι οποίες να μπορέσει να συμφέρει, να μπορέσει να κρατήσει τον πληθυσμό εκεί. Η εγκατάλειψη των περιοχών κυρίως από χριστιανικούς πληθυσμούς, νομίζω είναι κάτι το οποίο είναι ενάντια στα εθνικά μας συμφέροντα. Θα έλεγα ότι τρίβει τα χέρια της η Άγκυρα. Το δεύτερο χαρακτηριστικό που θα έπρεπε να γίνει είναι αυτό το ανέφερα και πριν, είναι η κρατική παρουσία, η παρουσία των υπηρεσιών σε όλες τις γωνίες, γιατί υποβάλλεται η περιοχή σε μία πίεση από τους πράκτορες της Άγκυρας και είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας απασχολήσει. Και το τρίτο και σημαντικό, οι τοπικοί παράγοντες, η αυτοδιοίκηση να μην θεωρούν ότι είναι τόσο δέσμοι απέναντι στους ψήφους της μειονότητας και να εξυπηρετούν πολλές φορές τα θέλω αυτής. Και το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η τελευταία συναυλία που έγινε πριν από περίπου 20 μέρες, ένα μήνα, στην κεντρική πλατεία της Κομοτηνής, με χρηματοδότηση της περιφέρειας. Από ό,τι έμαθε η περιφέρεια δεν γνώριζε ότι θα έχει τέτοια τροπή. Με τουρκοκύπρια τραγουδίστρια να τραγουδάνε τον ύμνο του Κεμάλ όταν έμενε στη Σμύρνη. Θα πρέπει οι τοπικοί παράγοντες, διοικητικοί, οι τοπικοί φορείς, να μην κάνουν τόσο πολύ τις πλάτες σκεπτόμενοι τους ψήφους, τη δεξαμενή ψηφοφόρων της μειονότητας, γιατί αυτό αντιβαίνει προς τα εθνικά μας συμφέροντα. Αυτό χρειάζεται στήριξη φυσικά και από την κεντρική κυβέρνηση, στην εκάστοτε κεντρική κυβέρνηση, την ελληνική. Μου κάνετε μια πολύ καλή πάση για το επόμενο ερώτημα. Κύπρος. Έχουμε καταλάβει, πιστεύετε, στην Ελλάδα τη σημαντικότητα, την κρισιμότητα της Κύπρου? Και αφού το αναπτύξετε αυτό, θα θέλαμε να μας πείτε τι ακριβώς σχέση πρέπει να αναπτύξουμε από το σημείο αυτό που βρισκόμαστε, με δεδομένο το γεωπολιτικό περιβάλλον, με την Κύπρο, ως κρατικές οντότητες και ιδίω του ελληνισμού. Ναι, εγώ θα πω αυτό που χρησιμοποιώ πάντα, που το γνωρίζω πολύ καλά, είναι ότι οι Τούρκοι στους σχεδιασμούς τους επιχειρησιακούς αντιμετωπίζουν το μέτωπο Θράκη, Αιγαίο, Κύπρος ως μια ολότητα, ως μια συνέχεια. Αυτό σημαίνει ότι έτσι θα πρέπει να το βλέπουμε και εμείς, αυτοί οι αμυνόμενοι θα έλεγα. Γιατί είναι κάτι που ενοχλεί τους Τούρκους, και το πιο χαρακτηριστικό είναι, βλέποντας το πώς ενοχλεί τους Τούρκους, είναι αυτό που είδαμε να συμβαίνει τελευταία με τις τοποθετήσεις τη δημιουργία νέων σχηματισμών έναντι της Κύπρου. Η Κύπρος δεν είναι μόνο, η Κύπρος είναι η Ελλάδα. Ο ελληνισμός περιλαμβάνει την Ελλάδα, περιλαμβάνει και την Κύπρο. Η Κύπρος είναι η Ελλάδα. Δεν είναι μόνο ιστορία, δεν είναι μόνο είμαστε ένα έθνος. Θα πρέπει να το δούμε και τεχνοκρατικά, μαθηματικά να το δούμε και σε επιχειρησιακό επίπεδο. Η Ελλάδα χρειάζεται την Κύπρο. Να το δούμε ψυχρά, να απομονώσουμε τα υπόλοιπα. Χρειάζεται την Κύπρο και δεν θα πρέπει στις συνομιλίες Ελλάδας-Τουρκίας για τα ελληνοτουρκικά η Κύπρος να είναι απ' έξω. Είναι μεγάλο λάθος. Βλέπουμε η Τουρκία στην ουσία, ο Τατάρ δεν λέει κάτι αν δεν πάρει την έγκριση της Άγκυρας, και εμείς αφήνουμε την εντύπωση ότι η Κύπρος είναι απ' έξω από τη συζήτηση. Είναι πολύ μεγάλο λάθος, γιατί είναι αυτό ένα asset, είναι ένα προνόμιο που έχει η ελληνική πλευρά, να έχει και την Κύπρο στην άμυνα. Εάν πέσει η Κύπρος, δεν μπορεί να υπάρξει άμυνα, επιχειρησιακά το λέω, στο Αιγαίο και στον Εύρο. Θα σας πω το πιο χαρακτηριστικό. Η Τουρκία ανακοίνωσε στις αρχές Ιουλίου ότι η δεύτερη ταξιαρχία πεζοναυτών είχε μία, θυμίζω, στη Φώκια. Η ταξιαρχία πεζοναυτών είναι ένας σχηματισμός ο οποίος δοκιμάζεται και κάνει ασκήσεις για κατάληψη ελληνικών νησιών. Δημιούργησαν τη δεύτερη ταξιαρχία στο Αξάζ έναντι της Ρόδου.
Αυτό έγινε 29 Ιουνίου, το ανακοίνωσαν στις αρχές Ιουλίου ότι έκανε ασκήσεις στο Αξάζ και εκεί φάνηκε ότι δημιουργείται η δεύτερη ταξιαρχία. Πήγε ο κύριος Δένδιας, ο Υπουργός Άμυνας στην Κύπρο, ανακοίνωσε ότι θα γίνει στις 15 Ιουλίου, μερικές μέρες μετά, ότι θα γίνει ναυτική βάση στο Μαρί, ναυτική βάση, και βλέπουμε ότι οι Τούρκοι ανακοίνωσαν ότι την δεύτερη ταξιαρχία πεζοναυτών που είχαν προηγουμένως ανακοινώσει στο Αξάζ, με τις τοποθετήσεις αξιωματικών, είπαν ότι ο διοικητής τους και η ταξιαρχία τελικά θα την εγκαταστήσουν στην Αλεξανδρέτα απέναντι από την Κύπρο. Θέλω να δείξω πόσο σημαντικό είναι για τους Τούρκους κάθε κίνηση στρατιωτική που κάνουμε εμείς. Θα πρέπει να γίνει μια αναεπικαιροποίηση του δόγματος του ενιαίου αμυντικού χώρου, να γίνουν κοινές στρατιωτικές ασκήσεις Ελλάδας-Κύπρου πιο συχνές. Δεν το ξέρετε, μπορεί η Τουρκία να λέει ότι αποφύγετε τις προκλήσεις και τη ρητορική και τις ενέργειες, γιατί αυτό προβλέπει διακήρυξη φιλίας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω κοινές ασκήσεις με την Τουρκία. Οι ασκήσεις δεν σημαίνει ότι επιτίθεμαι, οι ασκήσεις σημαίνει ότι ετοιμάζομαι. Γιατί η Τουρκία δεν το τηρεί από την άλλη πλευρά σε αυτό. Βλέπουμε πολλές ασκήσεις που έχουν καθιερωθεί εδώ και 3 χρόνια, κοινές ασκήσεις που δεν υπήρχαν στο παρελθόν, από Τουρκία και ψευδοκράτος, οι οποίες συνήθως πραγματοποιούνται Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Λοιπόν, θα πρέπει να ενισχύσουμε αυτή την εικόνα, την έννοια του κοινού αμυντικού χώρου, αυτού του δόγματος, και με κοινές ασκήσεις στην περιοχή, το συνδετικό κρίκο, δηλαδή μεταξύ Κάσου, Καρπάθου, Καστελορίζου και Κύπρου, και να μην φοβηθούμε να πάμε να αναβαθμίσουμε τη βάση και να έχουμε μονίμως σταθμευμένα πλοία ή και αεροσκάφη στην Κύπρο, γιατί βλέπουμε ότι είναι κάτι που ενοχλεί την Τουρκία, γιατί βλέπει ότι έτσι αναβαθμίζεται η κοινή πολεμική μηχανή Ελλάδας και Κυπριακής Δημοκρατίας. Μιλώντας για τουρκική ψυχολογία, έχοντας ζήσει εκεί, γνωρίζοντας τη γλώσσα, μελετώντας την κοινωνία, θα θέλαμε να μας πείτε τι αισθάνεται αυτός ο λαός για τον εαυτό του, για τους γειτονές του, ειδικότερα για εμάς. Είναι αντιπροσωπευτικό αυτό που βλέπουμε ως ρητορική των ηγετών του για τον μέσο Τούρκο, για την τουρκική κοινωνία? Η Τουρκία είναι μια χώρα, νομίζω, μια κατηγορία από μόνη της. Θα έλεγα, θα πρέπει να ζήσει κάποιος για να καταλάβει. Οι Τούρκοι είναι άνθρωποι οι οποίοι, όταν λες ότι είσαι Έλληνας, το δέχονται αρχικά πολύ θετικά. Ζήσαμε μαζί χρόνια, λένε διάφορα έτσι πολύ θετικά σχόλια. Όπως στην πραγματικότητα είναι άνθρωποι που εύκολα φανατίζονται. Το βλέπουμε, αν δούμε σε περίοδους μη κρίσης ή μη έντασης με την Ελλάδα, όλες οι δημοσκοπήσεις που γίνονται, ποια θεωρείται πιο χώρα εχθρική για την Τουρκία, η Ελλάδα είναι έξω από το κάδρο. Βλέπουμε χώρες όπως το Ισραήλ, η ΙΠΑ ή η Ρωσία στο παρελθόν. Τώρα, όταν είναι η περίοδος έντασης και δούμε τις δημοσκοπήσεις που γίνονται, μπαίνει και η Ελλάδα δεύτερη, τρίτη θέση ή και πρώτη θέση. Αυτό είναι γιατί φανατίζεται πολύ εύκολα ο Τούρκος, ο αναλφαβητισμός. Εντάξει, ανέβηκε το ποσοστό, ανέβηκε το επίπεδο του λαού, όμως συνεχίζει να υπάρχει και παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Πρέπει να ξέρουμε ότι οι Τούρκοι είναι λαός φοβισμένος και έχει πολύ μεγάλη σημασία, δίνει μεγάλη σημασία στον αρχηγό, στον ηγέτη. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή και το ισχυρό του χαρακτήρα του Ερντογάν το χρησιμοποιεί σε εκλογές και έτσι πετυχαίνει θετικά αποτελέσματα. Οι Τούρκοι είναι φοβισμένος λαός, δεν έχουν καμία σχέση με εμάς. Αυτό θα πρέπει να το έχουμε πάντα υπόψη μας σε όλες τις εκφάνσεις της διαχείρισης των ελληνοτουρκικών θεμάτων, είτε αφορά τα πολιτικά, τα στρατιωτικά κτλ. Κάθε τι που από πλευρά μας είναι επιθετικό μπορεί να δείχνει ο Τούρκος ότι αντιδράει, στην ουσία όμως φοβάται. Και φάνηκε χαρακτηριστικά αυτό που έγινε με το Ισραήλ. Δηλαδή τώρα βλέπουμε μια Τουρκία να παίρνει μέτρα απέναντι σε ένα Ισραήλ, επειδή αντάλλαξαν απειλές με αφορμή την υποστήριξη της Τουρκίας στη Χαμάς μετά την 7η Οκτωβρίου. Πρέπει να το έχουμε υπόψη μας, να είμαστε επιθετικοί, και το λέω με πλήρη γνώση. Έχω προσωπικές εμπειρίες που όταν πέφτει σε άμυνα ο Τούρκος μπαίνει σε επίθεση, κάτι το οποίο είναι και στην καθημερινότητα, το βλέπεις, και όταν εμείς μπαίνουμε σε επίθεση βλέπεις τον Τούρκο αισθάνεται μειονεκτικά, και θα πρέπει να το έχουμε και σαν αυτό το επιθετικό, έτσι να καλλιεργούμε και τους αξιωματικούς μας, τους επαξιωματικούς μας, το στρατό μας με πιο επιθετικό πνεύμα, γιατί αυτό επιβάλλεται. Δεν νοείται στρατός χωρίς επιθετικό πνεύμα και ιδιαίτερα απέναντι στην Τουρκία. Άρα αυτό θα πρέπει να είναι και στην πολιτική μας.
αυτές οι θεωρίες, ξέρετε, το τι να κάνουμε τώρα, δεν μπορούμε να τα βγάλουμε τους Τούρκους, πόλεμο θα κάνουμε, εγώ τις επιστρέφω πίσω λέγοντας ότι όχι, αν ετοιμάζεσαι για πόλεμο, δεν θα κάνεις ποτέ πόλεμο. Γιατί κανένας δεν θέλει τον πόλεμο. Αυτό το δίλημμα είναι ψεύτικο και είναι από ανθρώπους που πιστεύω διακατέχονται από φοβίες. Λέει, μα δεν μπορούμε να τα βάλουμε στρατιωτικά με την Τουρκία να κάνουμε πόλεμο. Όχι, δεν θα κάνεις πόλεμο. Εάν ετοιμαστείς για πόλεμο, ο Τούρκος δεν θα το κάνει, γιατί φοβάται ακόμη και την ισοπαλία. Αυτό που βλέπουμε επίσης στην Τουρκία στους χειρισμούς είναι να εργαλειοποιεί, να χρησιμοποιεί τα θρησκευτικά μας σύμβολα πολύ έντονα. Το είδαμε στην Αγία Σοφία στο μετατροπή της Τζαμί, το είδαμε στη Μονή της Χώρας, το είδαμε τώρα πιο πρόσφατα στην Παναγία Σουμελά, στην οποία ακυρώθηκε η Θεία Λειτουργία. Τι πρέπει να καταλάβουμε από αυτό? Κρύβεται κάποιος φόβος πίσω από αυτό? Γιατί δίνει τόσο σημασία, εφόσον λέμε ότι είναι soft power αυτά τα ζητήματα, μια χώρα με τόσο μεγάλες φιλοδοξίες? Γιατί νοιάζεται τόσο πολύ για αυτά τα θέματα? Πρέπει να πούμε ότι είναι και άλλες Παναγίες έχουν μετατραπεί εκκλησίες σε τζαμιά. Αγία Σοφία Τραπεζούντο, στην Νίκη Αγία Σοφία, στο Ένο, στην Αδριανούπολη. Έχουμε πολλές, στη Βυζή, πολλές και άλλες εκκλησίες. Ο Ερντογάν είναι ένας ακραίος Ισλαμιστής, νεοοθωμανιστής, ο οποίος του αρέσουν πολλά να ανακαλεί από αυτά που εφάρμοζαν οι Σουλτάνοι. Είναι μια ένδειξη κυριαρχίας και επιβολής του Ισλάμ έναντι του χριστιανισμού, έναντι της Δύσης. Η Αγία Σοφία γι' αυτό χρησιμοποιήθηκε, γι' αυτό χρησιμοποιείται. Ο Ερντογάν το κάνει το μετέτρεψε για να δείξει στη Δύση ότι εγώ το κύριο σύμβολο χριστιανισμού, το οποίο είναι δικό μου, εγώ το ελέγχω, εγώ είμαι ο κυρίαρχος, και φάνηκε χαρακτηριστικά με το μνημόσυνο, θα λέγαμε, την τελετή που έκανε την επικίδια για τον ηγέτη, το θάνατο του Χανίγε της Χαμάς, που το έκανε στην Κωνσταντινούπολη. Ήθελε να δείξει ότι εγώ εδώ, σε αυτό το σύμβολο κυριαρχίας και κατοχής, δηλαδή στην Αγία Σοφία που την έχω κάνει τζαμί, εδώ κάνω το μνημόσυνο, κάνω την επικίδια τελετή για τον Χανίγε. Γιατί παρίσταται όμως η ανάγκη να κάνει κάτι τέτοιο? Υπάρχει κάποιο είδους αμφισβήτηση ή αυτοαμφισβήτηση? Το πρώτο είναι αυτό που σας είπα, είναι σωστή η ερώτηση σας και που επιμένετε, γιατί θα μου διέφευγε. Το πρώτο είναι αυτό. Μία προσπάθεια του Ερντογάν, χρησιμοποιώντας τα θρησκευτικά σύμβολα τους ναούς, και με αυτό που έγινε με την Πατριαρχική Θεία Λειτουργία στην Παναγία Σουμελά στον Πόντο. Λοιπόν, θέλει να δείξει απέναντι στη Δύση ότι εγώ είμαι ο κυρίαρχος και κατέχω αυτά τα σύμβολα και τα χρησιμοποιώ για τους δικούς μου θρησκευτικούς σκοπούς. Υπάρχει και μία άλλη διάσταση. Ο Ερντογάν βλέπει, και αυτό είναι ερμηνεία της ακύρωσης πλέον, από εδώ και πέρα δεν θα βλέπουμε Πατριαρχική Θεία Λειτουργία τη 15η Αυγούστου στην Παναγία Σουμελά, γιατί φέτος έμαθα πλέον θα γίνεται 23. Τώρα ανακάλυψαν οι Τούρκοι ότι ο Πορθητής κατέλαβε την Τραπεζούντα όχι την 26η Οκτωβρίου που είχαν πάντοτε γιόρταζαν, αλλά την 15η Αυγούστου. Είναι γιατί υπάρχει μία φοβία στην Τουρκία. Έχουν δει ότι ξυπνάνε, αν θέλετε, το λέω συνδυσιακά. Είναι πάρα πολλοί Τούρκοι οι οποίοι αρχίζουν και αναζητούν την ταυτότητά τους. Βλέπουν ότι επειδή είχαν ακούσει ιστορίες και μιλάμε για χιλιάδες τέτοιων ανθρώπων, επειδή οι πρόγονοι ήταν χριστιανοί, αρχίζουν και αναζητούν την ταυτότητά τους, και βλέπει ο Ερντογάν ότι η συγκολητική ουσία αυτού του μοσαϊκού εθνοτήτων της Τουρκίας βλέπει ότι κινδυνεύει. Είναι πολύ καλά διαφυλαγμένο το καθεστώς. Ξέρετε, η λέξη εθνική ασφάλεια νομίζω δεν υπάρχει άλλη χώρα που να χρησιμοποιείται τόσο πολύ όσο στην Τουρκία, γιατί θα πρέπει να διαφυλαχθεί αυτό το μοσαϊκό εθνοτήτων για να μπορεί να υπάρξει η συνέχιση του τουρκικού κράτους. Εδώ και 100 χρόνια γίνεται αυτό. Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας σαν έννοια γι' αυτό ιδρύθηκε από το 1960-61. Νομίζω ότι παρά το γεγονός ότι διαφυλάται πολύ καλά η εθνική ασφάλεια με τους μεγάλους αριθμούς, η στρατοχωροφυλακή έχει 196.000 δύναμη, η αστυνομία γύρω στους 250.000, οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις 360.000. Μιλάμε έναν κρατικό μηχανισμό
που είναι συνδετικός κρίκος σε κάθε τι αποσχιστικό. Όμως βλέπουμε ότι κάποιες φοβίες εκδηλώνει το καθεστώς απέναντι σε πιθανότητα μια δυνητική αφύπνιση των λαών, οι οποίοι αρχίζουν και αναζητούν την πραγματική τους ταυτότητα. Και αυτό ο Ερντογάν νομίζω ότι προσπαθεί να το αποτρέψει. Και μιας και μιλήσατε για εθνική ασφάλεια και για εθνική ταυτότητα, θα ήθελα να σας ρωτήσω και να ολοκληρώσουμε κάπως έτσι την σημερινή συζήτηση. Πέρα από τα αμιγώς θέματα ασφαλείας και στρατηγικής, η Ελλάδα βλέπετε ποιο είναι το όραμά της για τον εαυτό της μέσα στις συνθήκες που διαμορφώνονται τώρα? Θα μπορούσαμε δηλαδή αυτό να το προσεγγίσουμε με λίγες φράσεις, λίγα λεπτά? Τι είναι το όραμά μας για τον εαυτό μας για το μέλλον? Εγώ θα μπορώ να πω τι θα πρέπει να είναι. Και δεν έχει καθόλου επιθετικό χαρακτήρα, με την έννοια η Ελλάδα πρέπει και στα σχολεία. Ξέρετε, έχω 4 παιδιά και έχω καλή εικόνα διαχρονική όσον αφορά τη δουλειά που γίνεται στα σχολεία. Και στα σχολεία σε όλες τις εκπαιδευτικές βαθμίδες, αλλά και στα θέματα που έχουν σχέση με την κυβέρνηση, στην εφαρμογή εξωτερικής πολιτικής εννοώ, θα πρέπει να διαισθανόμαστε, να περάσει μέσα στη συνείδησή μας ότι η Ελλάδα έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία. Είναι κάτι εγώ που το εισέπρατα από ξένους αξιωματικούς. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι μου έλεγε ο Ιορδανός ακόλουθας άμυνας όταν ήμουν στην Τουρκία, ότι εγώ έχω σπουδάσει την ελληνική ιστορία και είμαι περήφανος. Λοιπόν, πρέπει η Ελλάδα να διαισθανθεί και να πιστέψει ότι μπορεί να ζήσει με 400 χρόνια σκλαβιάς, μετά από πολλές αιώνες κάναμε το δικό μας κράτος, ότι έχουμε μία ευθύνη απέναντι στην ιστορία μας. Η Ελλάδα είναι μία χώρα σύμβολο της δημοκρατίας, έχει μία πολύ βαριά ιστορία και θα πρέπει να έχει ένα επιθετικό όραμα απέναντι για να μπορέσει να συγκροτήσει το δικό της και να διαφυλάξει το δικό της status quo στις πολύ αρνητικές εξελίξεις οι οποίες βλέπουν να συμβαίνουν γύρω μας. Δεν δικαιολογείται καμία ητοπαθή στάση, καμία στάση του τύπου και τι να κάνουμε τώρα, δεν μπορούμε, ας κάτσουμε να συζητήσουμε. Όχι. Νομίζω ότι έχουμε μια ευθύνη, έχουμε μια παρακαταθήκη από τους προγόνους μας να διαφυλάξουμε αυτό το ρόλο τον οποίο εμείς διεκδικήσαμε αυτοί στο παρελθόν και τον διατήρησαν, και όχι μόνο για λόγους ιστορίας, λόγω θέσεως της Ελλάδος, λόγω δυνατοτήτων. Έχουμε ανθρώπους με φοβερές δυνατότητες στην Ελλάδα και το βλέπουμε που διαπρέπουν όταν πάνε στο εξωτερικό δυστυχώς, και νομίζω το όραμα θα είναι θα πρέπει να διαφυλάξουμε και να διεκδικήσουμε τα κυριαρχικά μας δικαιώματα και την κυριαρχία μας, τα εθνικά μας συμφέροντα, με βάση και με γνώμονα τις συνθήκες και το διεθνές δίκαιο, αλλά σκεφτόμενοι ότι έχουμε μια βαριά ιστορία στην οποία οφείλουμε και πρέπει να έχουμε κατά νου σε κάθε απόφασή μας για το μέλλον. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσαμε να είχαμε καλύτερο επίλογο από αυτό το μήνυμα. Κύριε Καμπουρίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Απόλαυσα πολύ τη συζήτηση αυτή. Ήταν χαρά μας. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Να είστε καλά.